Να πάμε να δούμε και την λίστα συμμετοχών του δεύτερου hit των RX Men. Με 24 αθλητές. Έχουμε Αργύρης, Παπαμιχαλόπουλος, Μαρκομπίνη, Τζούμπα Νταμιάννη, Λούκα Λατσαρίνο, Ντανίλο Βιτάλε, Αουρέλιο Λοντέτη, Παναγιώτης Χριστοφόρου, Γιώργος Γρηγορίου, Ζαχ Γουτς, Στέφαν Έιμερσον, Γιάννης Παπαδόπουλος, Λευτέρης Θεοφανίδης. Πάμε να δούμε και τους υπόλοιπους. Ο Κάιλι Νάιτ, ο Φώτης Βρετάκος, Χάικο Βρέχ, ο Αλμπέρτο Νονσέντζο, ο Έβαν Τσουρτσούλας, Δημήτρης Φωτίου, Στέλιος Λαγουδάκης και Αλεσάνδρο Παολίνη. Αυτοί είναι οι 24 αθλητές που μετέχουν στο δεύτερο και τελευταίο hit των RX Men ανδρών. Έχουν ήδη πάρει τις θέσεις τους οι αθλητές. Σε πολύ λίγο θα ξεκινήσουν την προσπάθεια. Επενθυμίζουμε, το δεύτερο workout περιλαμβάνει 4 γύρους, 1600 μέτρα. 1600 μέτρα με εμπόδια και έχουν φύγει οι αθλητές και θα ακολουθήσει βεβαίως 21-15-9 επαναλήψεις με clean, και ενώ η εκκίνηση είναι άγκυρη, κάποιο πρόβλημα. Τώρα έκυψε ένα θέμα με την εκκίνηση. Κάποιοι από τους αθλητές είχαν φύγει. Δεύτερο λοιπόν και τελευταίο hit για την κατηγορία RX Men αντρών. 24 συμμετέχοντες, 17 λεπτά ο χρόνος που έχουν στην διάθεσή τους. 4 γύροι, 1600 μέτρα δηλαδή, με ένα εμπόδιο κάθε 100 μέτρα. Και αμέσως μετά 21-15-9 επαναλήψεις, 21 clean, 15 clean, 9 clean και 21-15-9 επαναλήψεις facing bar burpees, με την μπάρα να είναι στα 80 κιλά. Να δούμε και κάποια αποτελέσματα τώρα από την κατηγορία Master Men 35-39. Είναι τα αποτελέσματα του δεύτερου workout. Πρώτος είναι ο Μάριος Μάρκου, ο Κώστας Γαλανόπουλος στην δεύτερη θέση, ο Στίβ Μπουν στην τρίτη, ο Τζόσουα στην τέταρτη, ο Αναστάσης Παναγιωτάκης στην πέμπτη, στην έκτη ο Ιωσήφ Κωνσταντίνου. Είναι έτοιμοι τώρα για να δοθεί κανονικά η εκκίνηση και ξεκίνησαν οι αθλητές για τους 4 γύρους. Γιώργο, Κώστα, μεγάλο το event εδώ, τώρα πολύ excited. Μιλάμε ότι ο Λευτέρης, Θεοφανίδης, μαζί με τα άλλα τα παιδιά τώρα θα δώσουν τρομερή μαχή. Και εδώ έχει να παίξει ρόλο, όπως είπαμε και σε όλα τα προηγούμενα hit. Τι κάνουν στο τρέξιμο, Λάμπρο, Ναι, αλλά αυτοί είναι μεγάλοι αθλητές, ρε φίλε. Ο Φώτης, ο Βρετάκος, ο Λευτέρης είναι αθλητές που είναι πρώτοι και δεύτερος στην κατάταξη μέχρι στιγμής. Βασικά η πρώτη δεκάδα εδώ είναι δυνατοί αθλητές πολύ. Μάλιστα. Λογικά θα έχουμε και πολύ καλύτερο τέμπο. Ναι. Από το σύνολο, γιατί εντάξει και στο προηγούμενο hit ο πρώτος ήταν αρκετά γρήγορος, αλλά έμεινε από δυνάμεις. Ενώ αυτοί έχουν δυνάμεις και είναι στο 1.25 αυτοί, είναι ψηλό το τέμπο. Βλέπεις τώρα θα πάμε στο το 1.30 που έκανε το πρώτο. Και τα γρήγορο το τέμπο. Ο Γιώργος είναι δεύτερος, ο Κύπριος Γιώργος Γεωργίου. Να και ο Λευτέρης ο Θεοφανίδης τώρα ανεβάζει.
Ο Φώτης είναι πίσω αρκετά, αλλά πάντα μετά φορτώνει το παιδάκι. Να το δω. Έχει ανοίξει τη διαφορά ο πρώτος. Έχει ανοίξει λίγο το τέμπο του. Μάλιστα. Μετά από αυτό το hit, το δεύτερο των RX Men, θα ακολουθήσει το μοναδικό hit των RX γυναικών. Και μετά θα πούμε στο τρίτο και τελευταίο workout της ημέρας. Το workout Μάλιστα. 3. Και γρήγορο τέμπο πάνε. Για να καταλάβουμε τώρα, τελειώνουν ο τελευταίος τους στο 3.40. Που είναι ήταν σχεδόν οι πρώτοι 5 στο άλλο. Τα παιδιά αυτά πάνε για 8 λεπτά μίλι. Αυτό είναι τέμπο για 6-20 μίλι, Κώστα, ο πρώτος. Το θέμα είναι πόσο δυνατός θα μπει στα clean μετά και στα burpees. Εντάξει, δείχνει γεροδεμένο παιδί, νομίζω δεν θα έχει προβλήμα με τα 80 κιλά. Είναι και ψηλός και έχει και μεγάλο διασκελισμό. Μάλιστα. Πάνε τώρα για τον τελευταίο γύρο, Λάμπρο, έτσι. Μάλιστα. Σκόμαστε στο 5ο λεπτό. Ο πρώτος αθλητής που πάει να ξεκινήσει ήδη
Εδώ στα clean είπαμε 21 επαναλήψεις, 80 κιλά και αμέσως μετά 21 bar facing burpees. Και οι τελευταίοι αθλητές τώρα πάνε να κάτσουν κάτω από την μπάρα για τα clean. Έχουν μπει στα clean όλοι οι αθλητές. Τελευταίος μπήκε ο Τζούμπα Νταμιάνι στο lane 4, ο οποίος όμως κάνει, χωρίς να αφήσει την μπάλα κάτω, κάνει 3-4 διαδοχικά. Και ο Λευτέρης εκεί το παιδί και ο Φώτης. Ο Λευτέρης ο πήγε στα burpees, ρε. Ναι, στο 14. Ο Λευτέρης ο Στεφανίδης πήγε στα Λευτέρης burpees. Στεφανίδης στα burpees. Και ο Τζαν πήγε στα burpees. Και θα ακολουθήσει σίγουρα ο Φώτης, ο Γιώργος ο Γεωργίου. Στο 7, ο Αουρέλιο Λοντέτη και αυτός στα κάτω από τα 10 λεπτά έχουν μπει 3-4 αθλητές στα burpees που είναι γρήγορο τέμπο. Ο Θεοπανίδης τώρα ετοιμάζεται να πάει στα πίστα 15 clean. Θεοφανίδης, ο οποίος είναι στο lane 14. Μάλιστα. Ο Λευτέρης Θεοφανίδης με το κόκκινο καπελάκι, έτσι. Όχι, το παιδί με δάσπρο πλουζίτσα. Α, λίγο πιο κάτω. Και ο Έλληνας πήγε στα regionals. Μάλιστα. Για πες μας και τι είναι τα regionals για να... Τα regionals είναι ένα step πιο κάτω από τα games. Τα games της Αμερικής είναι τον Ιούλιο Κώστα. Τα προκριματικά αρχίζουν τον Φεβράριο. Και αυτοί που θα περάσουν πάνε στα regionals της κάθε χωρών. Όλα τα regionals της Ασίας και παντού. Και τα 200 ή 100 εξαρτάται από τη χώρα. Πάνε στα τελικά που λεγόμεναι τα games στην Αμερική. Μάλιστα. Και κατάλαβες από 280.000 πάμε κάτω στους top 20. Σπουδαίος αθλητής. Δεν ξέρω αν έχει αυξηθεί η προσέλευση, αλλά τουλάχιστον σίγουρα έχει αυξηθεί η ένταση της στήριξης προς τους αθλητές, Λάμπρο. Ναι. Κοίταξε, όσο πάει ανεβαίνει τώρα. Αύριο ειδικά Κώστα θα έχουμε Μεγάλες συγκινήσεις, μεγάλο ναι, συναγωνισμό. μεγάλο. Αύριο που θα φύγουν και πάμε στους τελευταίους 20 κάθε κατηγορίας και 10. Στα τελικά θα γίνει μεγάλο.
Και έχουμε άλλα 5 λεπτά γεμάτα ακόμη για να ολοκληρωθεί και το δεύτερο και τελευταίο hit των RX Men. Οι άθλητες που έχουν μπει στο τρίτο σετ των 9 επαναλήψεων. Αλλά 4 λεπτά ακόμη. Τη στιγμή που φεύγουν τα 21 και τα 19 τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Εν πάση περιπτώσει, ψυχολογικά είναι πιο εύκολα γιατί αρκετά μικρότερος αριθμός. Εδώ βλέπετε τον αθλητή στο Lane 12, τον Γιάννη Παπαδόπουλο, ο οποίος επιλέγει να κάνει 3-4 μαζεμένα clean. Αλλά υπάρχουν αθλητές που είναι κοντά στο να ολοκληρώσουν, Λάμπρο, Ο Θεοφανής πρέπει να στο τέλος τώρα. Δύο λεπτά ακόμη. Πάντως και εδώ θα έχει αθλητές που δεν θα τελειώσουν. Το θέμα μάλλον είναι ποιος θα τελειώσει, Λάμπρο. Ο Θεοφανίδης έχει μπει στα burpees. Στα 9 burpees. Όπου να τελειώνει είναι θέμα δευτερολέπτο. Και ο Φώτης τον έχει πιάσει. Κοίταξε πόσο γρήγορα πάνε πάνω από την μπάρα. Αυτό, ειδικά ο Φώτης. Ταχύτατος είναι. Ένα δευτερόλεπτο κάνει burpee το παιδί, ρε. Αυτή η μεγάλη αθλητές και τελείωσε. Πέρασε το Θεοφανίδη. Ήρθε τελευταίο στο τροχάδι, τελείωσε πρώτος. Μάλιστα. Αυτό είναι οι μεγάλοι αθλητές που έχουν το capacity και ξέρουν πώς να πάρουν το tempo. Τέλειωσε τώρα και ο Θεοφανίδης. Ήταν εντυπωσιακός. Ο Φώτης Βρετάκος, έτσι. Μάλιστα. Εντυπωσιακός. Πήρε και το δεύτερο. Στο lane 16, ο τρόπος με τον οποίο έκανε τα τελευταία burpees μετά από όλα αυτά νομίζω ήταν εντυπωσιακός πραγματικά. Λες και ξεκινούσε εκείνη την ώρα με burpees, Λάμπρο. Πρώτος λοιπόν στο lane 16 ο Φώτης Βρετάκος, ο Ελλαδίτης. Μάλιστα. Εντυπωσιακό αυτό που κάνει το παιδί. Και εδώ δεύτερος νομίζω. Ο Λευτέρης ο Θεοφανίδης. Λευτέρης ο Θεοφανίδης. Μισό λεπτό ακόμη.
Τέλος, ολοκληρώθηκε λοιπόν και το δεύτερο hit των RX ανδρών, με αρκετούς από τους αθλητές να μην έχουν καταφέρει να ολοκληρώσουν το workout στο απαιτούμενο χρονικό διάστημα των 17 λεπτών. Είπαμε όμως ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σήμερα και οι υψηλές θερμοκρασίες που επικρατούν εδώ στο Λανίτιο στάδιο της Λεμεσού, με την θερμοκρασία να αγγίζει τους 30 βαθμούς Κελσίου. Ασφαλώς και είναι κάτι που επηρεάζει τους αθλητές από το να προπονούνται μέσα σε κλειστό γυμναστήριο. Λοιπόν, και θα πάμε τώρα στις γυναίκες στην κατηγορία RX. Ένα hit οι